Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ στην Κουφάλια. Ως Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας αποφασίσαμε να κάνουμε το πιλωτικό πρόγραμμα, όπου θα μοιράσουμε 5.000 πακέτα στα 5.000 μωρά που θα γεννηθούν στην περιφέρειά μας. Πώς πάνε οι πρώτες μέρες το μωρό? Πολύ καλά. Το περίμενα πιο δύσκολο, είναι η αλήθεια. Αλλά το πήρα πολύ ζεστά το θέμα εξ αρχής. Και μου φαίνεται όλα εύκολα, σαν να το έχω... Κοιμάται. Εσύ γύρισες κατευθείαν δουλειά, δεν σταμάτησες καθόλου? Όχι, δεν σταμάτησα και οι πρώτες εντυπώσεις, ξέρεις, ήταν φόβος πώς θα το πιάσεις. Είχατε επιφυλάξεις, χωρίς δουλειά θα προχωρούσατε στη δημιουργία οικογένειας? Χωρίς δουλειά δεν θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε κάτι τέτοιο. Εγώ, δόξα τω Θεώ, είχα τα ένσημα που πρέπει για να βγω στις άδειες που δικαιούμαι σαν νέα μαμά, τα επιδόματα και όλα αυτά. Και γενικά μας βοηθάει το κράτος και με τις άδειες και των δυο, είτε είναι πατέρας είτε είναι μητέρα. Χαίρομαι που μιλάω με ένα νέο ζευγάρι. Χρύσα, πόσο είσαι? Είμαι 22. Εγώ είμαι 24. Αυτό λοιπόν είναι για σας και έχει κάποια βασικά πρώτα πράγματα που έχουν να κάνουν με την υγιεινή του μωρού ή με τη φροντίδα του και ό,τι χρειάζεται ένα μωρό για το πρώτο διάστημα. Αυτός είναι και ο σκοπός. Νιώθουμε ότι από την πρώτη στιγμή που έρχεται κάποιος στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και σε όλα τα μελλοντικά βήματα, πρέπει να νιώθει ότι και η περιφέρεια, ότι και το κράτος ότι είναι δίπλα του. Το βρεφικό αυτό πακέτο είναι μια πρωτοβουλία της περιφέρειας μας, Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, στην οποία την υποστήριξε από την πρώτη στιγμή ο Περιφερειάρχης, ο Απόστολος Ατζικώστας, γιατί έχει να κάνει με την ευαισθητοποίηση γύρω από το δημογραφικό. Το δημογραφικό μαστίζει γενικά τη χώρα, σίγουρα το ξέρετε, είναι κοινός τόπος. Πλέον και το κεντρικό κράτος και όλοι εμείς, η περιφέρεια το έχει βάλει προτεραιότητα το κομμάτι του δημογραφικού, γιατί ειδικά η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας είναι από τα κομμάτια, από τις περιοχές που φαίνεται και με την τελευταία απογραφή ότι υπάρχει μεγάλη αναστροφή στο ισοζύγιο θανάτων και γεννήσεων. Πρέπει να υπάρχουν και τα βασικά όμως. Εμείς, ας πούμε, ως Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας χρηματοδοτούμε και εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση για τα κέντρα υγείας. Εδώ έχετε κέντρο υγείας. Η πρωτοβάθμια περίθαλψη πρέπει να υπάρχει δίπλα στον κάθε πολίτη. Βρεφονιμπιακή σταθμή, θα γυρίσετε δουλειά. Μπορεί να είστε εδώ με τους παππούδες και τις γιαγιάδες, που αυτό είναι μια άλλη μεγάλη συζήτηση, η φροντίδα του παιδιού. Αλλά πρέπει να ξέρεις ότι θα έχω το παιδί μου να το πάω σε μια μονάδα βρεφονιμπιακή ή παιδικό σταθμό. Εσύ νιώθεις αυτή την ασφάλεια εδώ στα Κουφάλια, γι' αυτό και προσπαθούμε, εξασφαλίσαμε θέσεις σε βρεφονιμπιακούς και παιδικούς σταθμούς. Ξέρουμε ότι κάποιοι θα είναι κοντά μας και θα μας στηρίζουν και κάποιος θα νοιάζεται για τον τόπο.